Πώς περάσατε το Σαββατοκύριακό σας, ναι, μήπως πήγατε για σκι στο Astoria Park ή στο Central Park ή στο δρόμο που μένετε, ναι. Τελικά μας έριξε χιόνι, ναι, μετά από 5-6 χρόνια, το συνηθισμένο χιόνι που μας ρίχνει χρόνια τώρα εδώ στη Νέα Υόρκη, έτσι. Γύρω στις 10 με 11 ίντσες εδώ στα 5 boroughs της Νέας Υόρκης, ναι. Και αυτοί που ασχολούνται με το global warming ίσως θα πρέπει να ανησυχούν, ναι.